τώρα. Να την καλέσουμε να δούμε. Τι θα μας πει και εκείνη. Για hip hop και popping. Τέλειο, τέλειο. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό που λες. Στείλ το μου, μπορεί να κάνω κι εγώ ένα τέτοιο πρόγραμμα. Λοιπόν, για να καλέσουμε την καλεσμένη. Για να μου κάνει έτοιμα. Ωραία. Αυτό που, ωστόσο να σας πω ότι η καλεσμένη μας είναι η αδερφή μου, η αγαπημένη μου. Θα γνωρίσετε όλο το σόι σιγά σιγά. Είναι σεφ. Καλησπέρα. Καλώς την Φανούλα μου. Να σου πω και εδώ μπροστά σε όλους ότι σε αγαπάω πολύ για τα φαγητά τα εξαιρετικά που μας φτιάχνεις κάθε μέρα. Τι κάνεις? Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σε αγαπάω. Και επίσης να ξέρεις ότι μας ακούει και η μαμά, Γεια σου, μαμά. Και σε βλέπει κιόλας. Εννοείται, κάθε μέρα. Και θέλουμε να μας πεις διάφορα όσον αφορά τη μαγειρική και πώς μπορεί να γίνει τελικά μια γυναίκα η καλύτερη μαγείρισα. Πες μας το μυστικό της καλύτερης μαγείρισας. Η μαγειρική εμπεριέχει συναισθήματα. Οπότε όταν αγαπάμε τον εαυτό μας, το σώμα μας και τους συνανθρώπους μας, τότε τους φροντίζουμε με αγάπη. Αυτό φαίνεται και στο πιάτο μας. Έτσι, με αγάπη μπορούμε να μαγειρέψουμε οτιδήποτε θελήσουμε. Δεν είναι τίποτα δύσκολο, αρκεί να το θέλουμε. Το καταλαβαίνω αυτό που λες, γιατί είναι πολύ σημαντικό από τη στιγμή που θέλουμε να το προσφέρουμε, θέλουμε να το κάνουμε και να φαίνεται ωραίο και σίγουρα να έχει τις κατάλληλες γεύσεις. Και πώς μπορούμε να το πετύχουμε αυτό? Για βοήθησέ μας λίγο, γιατί όλοι είμαστε... Αυτό πρέπει να είναι ένας καμβάς χρωμάτων. Οπότε, γιατί πρώτα χορταίνει το μάτι και έπειτα οι γευστικοί κάλικες. Συνεργοποιούνται οι γευστικοί κάλικες, οπότε θα μπορέσουν να φτιάξουν αυτό είναι σημαντικό που λες, γιατί και εγώ από τη δική μου ειδικότητα αυτό που τους λέω είναι να έχουν ποικιλία σε ένα πιάτο, αλλά για να γίνει αυτό χρειάζεται να αφιερώσουμε και χρόνο. Ναι, αυτή η ευκαιρία τώρα είναι κατάλληλη, οπότε μπορούμε να πειραματιστούμε, γιατί πιο πριν λέγαμε δεν έχουμε χρόνο, τα παιδιά φροντιστήρια, διαβάσματα, δουλειές, δουλειά. Τώρα είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία που μένουμε όλοι στο σπίτι να πειραματιστούμε σε αυτό και ας το κάνουμε σαν πρόκληση κιόλας. Είναι σαν μια ταινία και εμείς είμαστε πρωταγωνιστές αυτής της ταινίας. Οπότε θέλουμε να βγάλουμε όσο καλύτερο δυνατόν καλό αποτέλεσμα. Δεν υπάρχει δυσκολία, αρκεί να το θελήσουμε. Και πλέον το ίντερνετ είναι τόσο... γίνονται τόσες σαφές συνταγές που μπορεί και το πιο απλό ή το πιο δύσκολο να γίνει αντίστοιχα πολύ εύκολο. Αυτό που λες ότι μπορεί να έχει και μία παγίδα, γιατί συνεχώς βλέπουμε πολλά φαγητά και χανόμαστε, πολλές συνταγές και χανόμαστε και σίγουρα κάποιες φορές χρειαζόμαστε κάποιον ειδικό να μας έτσι καθοδηγήσει και γι' αυτό το λόγο είσαι και εσύ εδώ. Τι είναι αυτό που θα μπορούσε να κάνει ένα πιάτο νόστιμο? Το πρώτο είναι το ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο το οποίο το έχουμε, είναι το νούμερο 1 στη μαγειρική το οποίο χρησιμοποιούμε και έπειτα τα μπαχαρικά μας που δεν έχουν καθόλου θερμίδες, δηλαδή μπορεί κάποιος να τα προτιμήσει, να μην τα φοβηθούν, δεν έχουν καθόλου θερμίδες και είναι πλούσια, θα γίνει το πιάτα νοστιμότατα και εύγευστα με πολύ απλά υλικά. Θα μείνω λίγο στο ελαιόλαδο, να συμπληρώσω κι εγώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί είμαστε και Έλληνες και σίγουρα θα πρέπει να το εντάξουμε 100% στη διατροφή μας. Έχει λίγο, ας πούμε, παρεξηγηθεί με την έννοια πόσο λάδι να βάζω. Είναι σημαντικό, περιέχει μονοακόριστα και μάλιστα ενισχύει το ανοσοποιητικό μας σύστημα λόγω του μονοακόριστου που περιέχει, όπως και οι ελιές. Τώρα, όσον αφορά το ελαιόλαδο, ναι, είναι σημαντικό, σίγουρα όμως. Προτιμούν πάρα πολύ την ελληνική κουζίνα. Τη λατρεύουν. Συγγνώμη, τι άκουσα, Φανή. Οι ξένοι οι οποίοι έρχονται στην Ελλάδα λατρεύουν την ελληνική κουζίνα. Και εμείς δεν την εδώ. Και δεν την προτιμούν.
προτιμούμε. Βέβαια δεν την προτιμούμε. Είναι λίγο λάθος ο όρος αυτός. Πηγαίνουμε στις πιο εύκολες λύσεις. Στα fast food και στα κατεψυγμένα. Οπότε ο χρόνος νομίζω είναι τώρα σε εμάς. Φαντάζομαι το βλέπεις. Πλήρως. Παιδάκια να μαγειρέψουμε και να πειραματιστούμε. Η Φανή, ωστόσο, βέβαια λόγω συνθηκών αυτό το διάστημα δεν εργάζεται, λόγω κατάστασης. Οπότε εσύ το παρατηρείς αυτό. Είναι σε ένα αρκετά μεγάλο ξενοδοχείο, να το διαφημίσουμε, το ξενοδοχείο, μια και το έχει στάσει στο 100%, έχεις γεμίσει αυτό το ξενοδοχείο, το έχει φτάσει στα ύψη.